Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα παίξουμε Dress to Impress. Λοιπόν, θα παίξουμε 3 γύρους και σε αυτούς τους 3 γύρους πρέπει να βγούμε στο βάθρο. Δεν με νοιάζει αν βγω τρίτη, δεύτερη, αλλά θέλω να βγω και πρώτη. Λοιπόν, επίσης κάντε μας like και subscribe για να βλέπετε όλα μας τα βίντεο. Λοιπόν, ακούμπι, τι είναι αυτό? Ακίμπι, πώς διαβάζετε? Ωραία, θα το δούμε. Λοιπόν, παιδιά, να ξέρετε ότι παίζω από το tablet του αδελφού μου. Εγώ δεν είμαι new model. Εγώ είμαι fashion maker, ναι, τέλος πάντων. Λοιπόν, το ξέχασα. Α, έχει πράγματα, εντάξει. Ωραία. Πρέπει να είμαστε trendy. Korean street stride with... Κάτσε το βλέπω. Modern twist. Δηλαδή... Έχουμε εδώ πέρα και αυτό. Λοιπόν... Θα βάλω αυτό. Θα τα φτιάξω μεικτά τα χρώματα. Ή να βάλω αυτές τις σπότες. Κάτσε. Να βάλω αυτές τις σπότες. Κάτσε να δω μία. Τώρα είδατε εδώ πίσω έχει 2 καρδούλες. Τέλος πάντων. Ποια προτιμάτε? Εγώ θα βάλω αυτές επειδή ταιριάζει και με το... γιατί είναι ασορτή, είναι set. Λοιπόν, μην αγχώνεστε, όλα τα χρώματα τα φτιάχνω στο τέλος. Κάτσε να βγάλω αυτό. Λοιπόν, παντελόνι έχουμε, μπλούζες θέλω. Πάω στις μπλουζίτσες. Λοιπόν, θέλω να βάλω κάτι τέτοιο. Ωραία. Πάμε να βάλουμε μούρι. Θα το πάρω. Λοιπόν, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτή, αλλά σαν Κορέα. Αυτή μοιάζει πολύ με την Αριάννα. Η φάτσα. Τέλος πάντων. Αυτό δείχνει Κορέα. Τι να δείχνει? Τι δείχνει Κορέα? Δείχνει αυτό. Θα βάλω αυτό. Λοιπόν. Και τώρα θέλω μαλλιά. Όχι αυτό. Να βάλω αυτά. Οκ, ναι. Ωραία παιδιά, πάμε να φτιάξουμε τώρα τα χρώματα. Πρώτα εδώ. Λέω να τα κάνουμε έτσι. Ναι, να το κάνουμε έτσι. Με πορτοκαλί και κίτρινο. Όχι, αυτό θέλω να είναι έτσι. Βασικά αυτό. Θέλω. Βασικά ωραίο είναι έτσι. Ωραία. Και αυτό να είναι έτσι. Βασικά έτσι. Ωραία. Λοιπόν, τώρα πάμε να φτιάξουμε στο μπλουζάκι τα χρώματα. Θέλω να είναι πάλι τα ίδια χρώματα. Λοιπόν, πάμε τώρα στα παπούτσια. Τα παπούτσια. Να τα κάνω πάλι έτσι. Ό,τι να είναι. Guys, wait a minute. Αυτό θέλω να είναι έτσι. Αυτό θέλω να είναι έτσι. Αυτό θέλω να είναι έτσι. Και αυτό θέλω να είναι έτσι. Λοιπόν, τα κάνω όλα ασορτή. Λοιπόν, αυτό το μπλουζάκι. Λέω να το κάνω ανοιχτό
αλλά δεν ταιριάζει. Ή να το κάνω ανοιχτό μοβ ή να το κάνω έτσι. Έτσι. Ναι, ωραίο είναι. Λοιπόν, τέλεια. Θα κάνουμε και νυχάκια. Τα θέλω έτσι. Και να τα κάνουμε έτσι. Ωραία. Είμαστε τέλειες. Πάω να το κάνω save. Γιατί είναι ωραίο αυτό το outfit. Θα το γράψω cute. Εγώ γενικά γράφω, ας πούμε, στο παλιό μου account έγραφα cute 1, cute 2, cute 3. Αλλά τώρα πια τα ονομάζω αλλιώς. Ας πούμε, αφήστε τα καλύτερα. Λέτε να βάλω και γυαλιά. Βάλε, όχι καλύτερα. Όχι. Δεν θα βάλω γυαλιά. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε με. Έχουμε τώρα 22 δευτερόλεπτα, οπότε τελειώνει ο χρόνος σιγά σιγά και επιτέλους θα δούμε τους πόντους. Ας ελπίσουμε ότι θα κερδίσω. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Λοιπόν, πάμε να ψηφίσουμε. Λοιπόν, εγώ να ξέρετε δεν ψηφίζω επειδή θέλω να κερδίσω εγώ. Δεν θέλω να κερδίσει άλλος. Και ναι, οπότε θα λέμε χωρίς να βάζουμε αστεράκια. Ωραία είναι αυτή, αλλά δεν δείχνει Korean vibe, να το πω έτσι. Οπότε θα τις έβαζα 1-2. Λοιπόν, αυτή θα τις έβαζα 1. Δεν έχει μπει καθόλου στο θέμα. Και εδώ μεταξύ έχω τέλεια νύχια για ASMR, ακούστε. Αυτή ωραία είναι, αλλά δεν έχει βάλει ούτε μούρι ούτε παπούτσι. Αυτό που μου αρέσει είναι το μαλλί, έτσι όπως το έχει κάνει, και τα ρούχα της. Είναι τα μόνα που μου αρέσουν. Να είμαστε επιτέλους. Παιδιά, όποιος έχει δει την ταινία K-pop κυνηγίδε μόνο, να μου γράψει κάτω στα σχόλια. Φαντασμένο μονή εδώ, του οτζίν, κίζο γκρέι, θρονόντο, πως θα σταθώ, θα χωθεί, εντάξει. Όχι, δεν θέλουμε να γίνεις φίλοι μας. Φαντασμένο μονή εδώ, του οτζίν, κίζο γκρέι, θρονόντο, πως θα σταθώ, θα χωθεί, θα με βασίλισσα δει.
Θα ζήσω μια διαλεξαμεριά, μα μέσα η φωτιά σιγά καίει. Έχω... OMG! Βγήκα πρώτη. OMG! Πήραμε κι άλλο πράγμα. Πήραμε και αυτό. Ναι, ωραία. Παιδιά, δεν το πιστεύω, βγήκα πρώτη. Τώρα που μόνο που μας μένει είναι να βγούμε δεύτερες και τρίτες. Λοιπόν, θα βάλω μουσικούλα. Θα κάτσω εδώ. Τι είναι αυτό, okay. Θα κάτσω εδώ και θα βάλω μουσικούλα. Φαντάζομαι ζω μόνη εδώ. Του ατζίν. Κίζο γκρέι. Θρονάντο, πάσα σαθώ, θα χωθεί. Θα με βασίλισσα δυνατή, θα ζήσω μια διαλεξαμεριά, μα μέσα η φωτιά σιγοκαίει. Έχω πρόβλημα και δεν πάω καλά, μα τώρα κανείς δεν το λέει, cause ο stage με κοιτάζει. Τέλος μουσική. Με κοιτάζει μια πουράπη μέσα από το γυαλί, με όνειρα και με καρδιά θα γίνω αυτή. Πάμε ψηλά, μαζί σου δούμε, κοίτα μαζί πως κλώουν, μαζί σου γίνουμε golden. Wow. Super hero, θα γίνουμε super hero. Απλά έχω κάτι στο νου μου, αλλά δεν ξέρω πως θα το κάνω. Ωραία, θα βάλω, βρήκα. Oh my god, βρήκα. Λοιπόν, wait a minute. Who are you? Wait a minute. Who are you? Okay, τέλος πάντων. Λοιπόν, ακούστε τι θα κάνω. Λοιπόν, superhero, dressed to impress. Ακούστε τι θα κάνω. Λοιπόν, είπα superhero dressed to impress γιατί έχω κάτι σαν μυστικό πράγμα που μπορώ να το κάνω και μπορώ να γίνει και μου βγάζει ένα σαν κωδικό. Λοιπόν, λέω να γίνω, γιατί μου έχει βγάλει διάφορα τώρα. Λοιπόν, να γίνω Σπούντερμαν, όχι, ναι, θα γίνω Σπούντερμαν. Λοιπόν, έχει βάλει κάτι βλεφαρίδες, αλλά πρώτα θα πάμε να βάλουμε το μαλλί. Baby, nice try. Τώρα σε βλέπω καλά. Ήρθε η στιγμή σου να χαθείς τη φωνή. Παιδιά, έχει ένα καρέ μαλλί, αλλά δεν ξέρω ποιο είναι αυτό το καρέ μαλλί που έχει. Μήπως είναι αυτό. Αυτό θα είναι. Λοιπόν, και θα το κάνουμε έτσι λίγο σκούρο. Και θα πάμε στα bands και θέλουμε αυτά στο ίδιο χρώμα. Έχει βάλει μία μούρη σαν... θα την βρω εδώ. Να, αυτή εδώ έχει βάλει. Ωραία. Και... έχει βάλει κι άλλο μαλλί καλά αυτή. Ούψι, δεν το παρατήρησα. Ωραία. Έχει βάλει και αυτό. Πάλι ίδιο χρώμα. Baby, nice try. Τώρα σε βλέπω καλά. Λοιπόν, πάμε τώρα με τα ρούχα. Λοιπόν, από ρούχα έχει βάλει, πού είναι, εντάξει δεν πειράζει, θα βάλουμε από εκεί που είναι από τους κωδικούς. Ωραία, έχουμε αυτό και το κάνουμε χρώμα κόκκινο. Ωραία. Μετά από κωδικό έχουμε αυτές τις μπότες που θα τις κάνουμε και αυτές χρώμα κόκκινο.
Φυσικά, αφού είναι ο Σπούντερμαν. Δεν ξέρω γιατί το λέω έτσι. Απλά δεν ξέρω σε ποιο ύψος της έχει. Λοιπόν, θα τις βάλουμε εδώ που λέει longer, γιατί τις έχει περίπου μέχρι τα γόνατα αυτή. Λοιπόν, τώρα δεν έχει άλλο από code, οπότε φεύγουμε. Έχει βάλει αυτό εδώ το σκουφάκι, το έχει κάνει κόκκινο και χωρίς αυτιά, τέτοιο κόκκινο, ωραία. Και μετά έχει βάλει, πού είναι, είναι κάτι γυαλιά, αλλά βασικά έχει σαν γυαλιά. Πού είναι, πού είναι παιδιά. Καλά, θα ασχοληθούμε με τα άλλα τώρα. Νομίζω κατάλαβα που μπορεί να είναι. Φυσικά που άλλο θα ήταν. Αυτά εδώ τα γελάκια θέλουμε. Και τα κάνουμε. Αυτά μαύρα. Και αυτό άσπρο. Και παίρνουμε. Μιας που είμαστε εδώ. Παίρνουμε. Ποιο παίρνουμε. Βρήκα το παντελόνι. Οπότε ας το φορέσουμε. Ας το φορέσουμε. Μα πια ας το φορέ. Παιδιά δεν πατιέται. Υπάρχει πρόβλημα. Να, ωραία. Και το κάνουμε το type αυτό. Και το κάνουμε έτσι. Μετά έχει κάτι γάντια. Τι γάντια. Αυτά τα γάντια είναι. Πώς είναι αυτό εδώ. Κάτσε να δω πια. Είναι από VIP. Όχι, δεν πρόλαβα. Παιδιά δεν κοίταζα. OMG. Θα γράψω. Βασικά δεν θα γράψω. Παιδιά δεν το είδα καθόλου. Το μόνο που βάλαμε ήταν τα μαλλιά. Εντάξει, τουλάχιστον δεν είναι ότι, ας πούμε, το μόνο που δεν βάλαμε ήταν η μπλούζα. Γιατί είχε άλλη μία μπλούζα. Δηλαδή, πόθος. Θα γράψω, γιατί το έχει γράψει αυτό. Θα γράψω Spider-Man. Τι λέει εγώ, μπλα μπλα μπλα. Ωραία, εγώ είμαι ωραία, Spider-Man. Ωραία. Εντάξει, καλό είναι, δεν είναι άσχημο. Εντάξει, καλό είναι. Δεν είναι άσχημο. Harley Quinn. Παιδιά, έχουμε άλλον έναν γύρο. Έτσι και δεν βγούμε στο βάθρο. Λοιπόν, ανυπομονώ να δω ποιο θα είναι το επόμενο θέμα. Τα σημάδια σου όταν βλέπω και το μίσος δεν έλεγχο και με... Guys, what are you doing? Nothing.
I'll think about it. I'll think about another day. Λοιπόν, ανυπομονώ να ποιο θα είναι ο επόμενος. Ποιο θα είναι το επόμενο. Το πουλί που το βρήκε. Baby, nice try. Τώρα σε βλέπω καλά. Ωραία. Άντε μια ώρα. Άντε μια ώρα. Νομίζει. Αυτό σκεφτόμουν να κάνω κι εγώ, αλλά δεν ήξερα πώς να το κάνω. Η Νάστ. Μπράβο Νάστ. Ήρθε η πτώση. Μιτζή, δεν βγήκαμε στο βάθρο. Παιδιά, δεν γίνεται αυτό. Παιδιά, παίζουμε άλλο ένα τελευταίο. Και μετά θα... κάτσε να ξεδίω. Baby, nice try. Τώρα δεν βλέπω καλά. Εν τω μεταξύ εμείς είμαστε Spider-Man με το ροζ τον ήχη. Ωραία. Παιδιά, εσείς το έχετε παρατηρήσει αυτό. Ελάτε μαζί. Εκεί πέρα υπάρχει ένα καραβάκι. Θα σας το δείξω. Καθίστε. Τα σημάδια στην λαπόρτα. Να το είδατε. Πρέπει να έρθω πιο εδώ. Αχ, παιδιά, δεν μπορώ να σας δείξω το καραβάκι. Τέλος πάντων, εδώ πέρα υπάρχει αυτό το πράγμα, είναι το καραβάκι. Λοιπόν, το θέμα είναι cosplay. Λοιπόν, ακούστε τι θα ντυθούμε. Λέω να ντυθούμε. Λέω να ντυθούμε. Τι να ντυθούμε. Να ντυθούμε. Για να δω. Βρήκα τι θα ντυθούμε. Ωραία. Λοιπόν, θα είμαστε κουκλάκια. Θέλω αυτό και το κάνουμε έτσι. Όχι, λίγο πιο. Πώς θα το κάνω. Να το. Baby, nice try. Κάτι έχω κόλλημα και λέω όλη την ώρα baby, nice try. Είναι από το takedown. Πτώση. Ωραία, παίρνουμε και αυτά εδώ τα μαλάκια. Όχι αυτά τα μαλάκια. Αυτά εδώ τα μαλάκια. Αυτά τα μαλάκια. No bangs. Only bangs. Difficult no bangs. Και τα κάνουμε έτσι. Λοιπόν, τώρα πρέπει να πάμε βασικά. Λοιπόν, τώρα ακούστε τι πρέπει να κάνω. Λέτε να ντυθούμε κάτι άλλο τελικά. Γιατί είναι δύσκολο αυτό που θέλω να κάνω. Θα ντυθούμε κάτι άλλο, παιδιά. Θα ντυθούμε κάτι άλλο. Θα φτιάξουμε μετά το μαλλί. Λοιπόν, φοράμε αυτό και το κάνουμε κίτρινο. Κίτρινο, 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 κίτρινο. Ωραία. Τι αυτό. Τέλεια, έτσι το θέλουμε. Λοιπόν, θέλουμε μια κίτρινη μπλουζίτσα, αυτή εδώ, και κάνουμε κίτρινη, βγάζουμε αυτό, είναι έτσι,
Πάμε στις φούστες. Παίρνουμε αυτήν εδώ και την κάνουμε όλη έτσι. Ή μήπως έτσι. Νομίζω έτσι. Ωραία, θα το κάνουμε έτσι. Ωραία. Μετά θέλουμε μακριές μπότες. Ωραία. Παιδιά, δεν έχουμε μία κουκλίτσα, αλλά δεν πειράζει. Έτσι και τις κάνουμε κίτρινες, όλες κίτρινες. Α, όχι. Αυτό πρέπει να είναι μπλε. Ωραία, ωραία, ωραία. Και τώρα πάμε να πάρουμε. Τι θέλουμε. Α, ναι, τη τσάντα. Πού είναι οι τσάντες? Πού είναι οι τσάντες? Ρε παιδιά, ξέχασα που είναι οι τσάντες. Α, να, τα είναι. Παίρνουμε αυτό. Όποιος κατάλαβε τι κάνω, να μου γράψει κάτω στα σχόλια. Όποιος κατάλαβε τι κάνω. Λοιπόν, εντάξει, ένα λεπτό έχουμε, οκ. Οκ, να τη κάνουμε χρώμα. Να τη κάνουμε χρώμα τέτοιο κι αυτό. Παιδιά, κάτι μου λέει πως πρέπει να είναι έτσι. Εντάξει, ας είναι έτσι αυτή. Ωραία, και πάμε να φτιάξουμε γρήγορα το μαλλί. Λοιπόν, θέλουμε να είναι έτσι. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, είμαι έτοιμη. Όπα, ξέχασα αυτό. Λοιπόν, βρείτε τα. Μην με ανακατεύεις. Λοιπόν, οκ, εντάξει. Όπα, κάτσε να γράψω. Λοιπόν, γράφουμε κοραλικό κορακολακό. Ωραία. Λοιπόν, το γράψαμε. Και παιδιά, πάμε να δούμε. Για να δούμε, παιδιά. Είναι η σειρά μας. Γράφουμε κοραλίν. Πήγαμε από σελήν. Παιδιά, είναι ο τελευταίος γύρος. Να βγούμε τουλάχιστον τρίτες.
Ας ελπίσουμε ότι θα τα καταφέρω. Βγήκαμε. Οκ, εντάξει, αλλά what? Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε γράψτε μου και κάτω στα σχόλια. Και αυτό ήταν. Τσάους, τσάους, τσάους.